είναι οι μυστικές υπηρεσίες του κεφαλαίου, οι μυστικές οργανώσεις του κεφαλαίου, δηλαδή τύπο μασονίας, Μπίλτεμπεργκ κτλ. Αυτοί αυτοκοροϊδεύονται ότι είναι ανεξάρτητες οργανώσεις για το καλό της πατρίδος και του εαυτού τους. Στην ουσία βέβαια κάθονται εκεί γιατί βολεύονται οικονομικά, ανεβαίνουν στην κλίμακα σε όποια υπηρεσία υπάρχουν διότι τους ανεβάζει η οργάνωση και έτσι ας είναι καλά τα κορόιδα. Ναι, αλλά αν τους πει κάποιος από εσάς ότι η οργάνωσή τους αυτή είναι σιωνιστική, θα σας βρίσει. Ακούστε τώρα από μένα κύριοι δύο απλές αποδείξεις για να τους λέτε, για να μην έχουν το δικαίωμα να σας βρίζουν. Πρώτον, από τον 7ο βαθμό και άνω, μέχρι το 15ο νομίζω, σε κάθε βαθμό, ορκίζονται στον όρκο τους ότι θα εκδικηθούν τους δολοφόνους του αρχιτέκτονα Χιράμ. Ρωτήστε τους κύριοι, αφού θα εκδικηθείτε και ορκίζεστε τους δολοφόνους του αρχιτέκτονα Χιράμ, ο Χιράμ ποιος ήταν? Ποιος είναι? Ο Χιράμ κύριοι είναι αυτός που κατασκεύασε τον ναό του Σολομόντος. Άρα λοιπόν ορκίζεστε κύριοι μασόνοι κατευθείαν στο ναό του Σολομόντος και αφήστε αν είναι εβραϊκή δεν είναι η οργάνωσή σας. Πέστε τα αλλού αυτά. Δεύτερον, στο 30ο βαθμό, ο 30ος βαθμός είναι ο υπότης καδό. Όποιος ορκίζεται λοιπόν, ορκίζεται αν δει αδερφό καδό στο απέναντι στρατόπεδο, όχι μόνο δεν θα τον πολεμήσει, αλλά θα δώσει και τη ζωή του για να τον προφυλάξει. Ο αδερφό από τη Θεσσαλία, πώς τον ονομάζουμε κύριοι? Αδερφό Θεσσαλό. Από την Κρήτη αδερφό Κρητικό. Άρα ο αδερφός καδό από πού είναι? Από την Καδί. Η Κάδη. Άρα λοιπόν ορκίζεστε σε αυτόν που είναι από την Κάδη. Τι είναι η Κάδη? Η Κάδη είναι μια τοποθεσία στην Παλαιστίνη, οροπέδιο, το οποίο κατά την εβραϊκή θρησκεία, όταν τελείωσε ο κατακλυσμός του Νόε και ήθελε ο Θεός να φύγουν τα νερά, άνοιξε εκεί μία τρύπα και έφυγαν τα νερά της γης και ήρθε πάλι στεριά και ονομάζεται Κάδη. Όσοι είναι από χωριά, Κάδη ξέρετε, η χωρική είναι εκείνο το ξύλινο αυτό βαρέλι, ψηλό ανοιχτό από πάνω, που χρησιμοποιείται ως αποθήκη γάλατος ή τυριών. Άρα λοιπόν και εκεί, και εκεί συγκεντρώθηκαν οι σιωνιστές όταν επρόκειτο να ρυθμίσουν το πώς, μάλλον να βάλουν τις αρχές που θα ακολουθήσουν για να γίνουν κοσμοκράτορες. Από τότε έχουν το όνειρο της κοσμοκρατορίας, τότε βάλανε τις ρίζες. Άρα ο αδερφός Καδό ορκίζεται κατευθείαν ως σιωνιστής. Και μάλιστα κατά τα εβραϊκά έθιμα ή κατεστημένα, μασόνοι θεωρούνται μόνο αυτοί που έχουν περάσει τον 30ο βαθμό. Οι άλλοι είναι σε προπαρασκευαστικό στάδιο και δοκιμάζονται μέχρι να φτάσουν εκεί και από εκεί και πέρα τους δίνουν την τιμή να μπουν στην κάθε αυτού μασονία. Τα άλλα είναι κοροϊδίες και για αυτούς και για όλους. Όσοι δεν θέλετε να μάθετε ποια είναι τα μυστικά τους, τα οποία τα δίδουν στον 33ο βαθμό, θα διαβάσετε το βιβλίο μου ενημέρωσης και εκεί θα τα βρείτε όλα. Ποια είναι? Ταπεινά δυστυχώς και ελεεινά είναι. Δεν έχω χρόνο να σας τα αναπτύξω. Πώς τα γνωρίζω? Έτυχε να έχω αδελφικούς φίλους δύο βανσόνους 33ο βαθμού και 3 32ου. Τον έναν του 33ου μου τον φάγανε και τους δύο από τους 3 του 32ου.
εν ζωή είναι μόνο ένας του 33ου και ένας του 32ου. Όσους ανακάλυψαν ότι μου δίναν τα μυστικά τους έχουν πλέον εξαφανιστεί. Ονόματα μερικά από αυτούς θα τα βρείτε πάλι στο ίδιο βιβλίο μου που λέω πώς πήρα τα μυστικά τα μεγάλα, το χθες και αύριο. Και τώρα ποια είναι το μέλλον των μασόνων. Θα τους πω το μέλλον να το ξέρουν. Όταν ο σιωνισμός καταφέρει να επιτύχει την παγκοσμιοποίηση μέσα σε ελάχιστα χρόνια, 2-3, θα έχει εκτελέσει όλους τους μασόνους και τις οικογένειες αυτών. Το σχέδιο θα σας πω, κύριε, και θα δείτε ότι και πώς έχει ήδη τεθεί σε εφαρμογή από τώρα. Θα σας πω και τα σημάδια για να ξέρετε. Τόσο ενήμερος είμαι στα μυστικά του κατεστημένου. Θα καλλιεργήσουν την ανθρωπότητα με ανθρώπους δικούς τους, της φυλής τους και της θρησκείας τους πλέον, που να είναι 100% έπιστοι και ελεγχόμενοι, ή στην ανθρωπότητα όλη, ότι όλα τα βασανιστήρια που πέρασε, φτώχες και τα λοιπά, τα έκαναν οι μασόνοι. Και θα δείχνουν ποιος τα έκανε. Τα έκανε ο τάδε, τάδε πρωθυπουργός της Ελλάδος. Ναι, αλλά αυτός δεν ήταν της Μπίλντεμπεργκ. Ναι, ήταν της Μπίλντεμπεργκ. Εκείνος ο υπουργός, εκείνος δεν ήταν μασόνος. Ναι, ήταν και τα λοιπά. Και θα καλλιεργήσουν με τα μέσα μαζικής ενημερώσεως και τις μυστικές άλλες υπηρεσίες που έχουν για τους πράκτορες τους ένα μίσος μεταξύ των απλού λαού και των μασόνων. Και εις δεδομένη στιγμή θα βρουν τον τρόπο αυτοί, ξέρουν πως θα δημιουργούν τις επαναστάσεις, θα κάνουν επανάσταση οι λαοί κατά των μασόνων. Θα τους κλαδέψουν όλους, και αυτούς και τις οικογένειές τους, και θα είναι ήρωες αυτοί που τους οδήγησαν. Μα αυτοί είναι κρυφοεβραίοι βασικά και καθαρά δικοί τους. Λοιπόν, αυτοί σαν ήρωες το λαό που ελευθέρωσαν από τους τυράννους του θα τον έχουν ως Θεό και θα μπορούν να κυβερνήσουν άλλα 200-300 χρόνια χωρίς κανείς να μπορεί να σκεφτεί το παιχνίδι που παίχτηκε. Και εύχομαι στους μασόνους να έχουν την τύχη του Καντάφη και όχι του Σαντάμ Χουσέιν. Γιατί του Καντάφη, τον Καντάφη τον σκότωσαν μια φορά και πέθανε μια φορά. Τον Σαντάμ Χουσέιν τον σκότωσαν 2 φορές και πέθανε 2 φορές. Σκότωσαν πρώτα τα παιδιά του και του τα άλεξαν νεκρά και πέθανε, και μετά σκότωσαν και αυτόν και πέθανε δεύτερη φορά. Εύχομαι οι μασόνοι να μην σκοτώσουν τα παιδιά σας πρώτα και μετά εσάς. Να σκοτώσουν εσάς πρώτα και μετά τα παιδιά σας, ώστε να πεθάνετε μια φορά. Γιατί διαφορετικά θα πεθάνετε 2 φορές. Και ο Σαντάμ και ο Χουσέιν ήτανε, ο Σαντάμ Χουσέιν και ο Καντάφη μασόνοι, υψηλόβαθμοι και δικτάτορες. Και εκτέλεσαν πλήρως τις διαταγές του κατεστημένου και τους βοήθησαν πολύ. Μην ξεχνάμε πως ο Σαντάμ επετέθη στο Κουβέιτ για να βρουν αφορμή οι Αμερικάνοι να κατέβουν και να κάνουν βάση, και αφού κάναν τη βάση στο Κουβέιτ, μα από αυτοί χτύπησαν τον Σαντάμ και σκότωσαν τα παιδιά του και αυτόν. Δεν έχουν αγάπη προς τους δούλους που τους υπηρετούν οι δικτάτορες, κύριοι. Όχι παρόντες, αλλά εις όλη την ιστορία της ανθρωπότητος. Ο κάθε δικτάτορ σε χρησιμοποιεί ως δούλο για να επιτύχει αυτά που θέλει, και αφού εσύ τον βοηθήσεις, στο τέλος δεν σε έχεις εμπιστοσύνη, θα σε εκτελέσει. Τους δε μασόνους θα τους εκτελέσουν για 2 λόγους, κύριοι, και να μην βαφκαλίζονται ότι αυτοί θα είναι πιο πιστοί και θα τους εκτελέσουν. Τους πάντες θα εκτελέσουν, ούτε έναν δεν θα αφήσουν. Γιατί? Πρώτον, διότι γνωρίζουν τα μυστικά των κυβερνώντων και φοβάται μην τυχόν μετά αυτοί τα φέρουν στη δημοσιότητα και πάρουν απαλλαγή από την κατηγορία που τους έκαναν, και επομένως επειδή έχουν τα μυστικά τους θα τους εκτελέσουν. Δεύτερον, αυτοί είναι οργανωμένοι, έχουν οργάνωση και δεν ξέρουν.
Και σαν οργανωμένοι, εάν τους πιάσει λόξα, μπορεί να στραφούν κατά των κοσμοκρατόρων. Άρα τους φοβάται και ως δύναμη. Επομένως δεν υπάρχει καμιά περίπτωση να τους χαρίσουν. Γι' αυτό ακριβώς τίνω χείραν φιλίας και αγάπης προς όλους τους μασόνους. Οι βασικοί μου φίλοι ήταν μασόνοι. Γιατί, άστε εδώ, θα το βρείτε στο χθες και αύριο, εκεί θα βρείτε γιατί. Το έχω γραμμένο με πλήρη συνείδηση και καθαρά ψυχή. Όσοι εκ των μασόνων θέλουν να ακολουθήσουν το παράδειγμα το οποίο ακολούθησαν οι μασόνοι το 1821 με τη φιλική εταιρεία, εγκατέλειψαν πλήρως τη φιλική εταιρεία και εγκατέλειψαν πλήρως τη μασονία και τάχθησαν στη φιλική εταιρεία και πολέμησαν, και μάλιστα μερικοί από αυτούς σκοτώθηκαν, όπως ο τάδε και τάδε σκοτώθηκαν. Όσοι λοιπόν θέλουν να εγκαταλείψουν τη μασονία και να αγωνιστούν για την ανάταση της Ελλάδος, είναι ευπρόσδεκτοι και θα φερθούμε όπως λέει η χριστιανική θρησκεία. Ο πατέρας εφέρθη όταν ήρθε ο άσοδος Υιός, έσφαξε των συντευτών μόσχων και διοργάνωσε το καλύτερο γλέντι. Αυτή είναι η ψυχολογία μας, κύριοι, και να μην μας πολεμάνε. Εμείς είμαστε αγνοί και τους θέλουμε. Αυτοί θα σταματήσουν να προδίδουν την πατρίδα και να υπηρετούν τον κατακτητή. Αν σταματήσουν, εμείς είναι αδέρφια μας. Και πρέπει να γνωρίζετε ότι ο Χριστός είπε ουδής δύναται να υπηρετεί δύο κυρίους. Άρα πώς μασόνε εσύ λες ότι είσαι Έλληνας? Δεν είσαι Έλληνας αφού είσαι μασόνος. Η μασονία είναι διεθνής οργάνωση των σιωνιστών. Το διεθνισμό διδάσκεις και έχεις στην ψυχή σου. Δεν είσαι Έλληνας. Ή μασόνος θα είσαι ή Έλληνας, δεν μπορεί να είσαι και τα δυο. Και η απλή λαϊκή παροιμία λέει δεν πηγαίνουν δυο καρπούζια σε μια μασχάλη, θα πέσουν. Άρα λοιπόν μασόνοι, καθαρίστε τη θέση σας και πιάστε ποια θέση θέλετε.